Γεια σας, είμαι ο Χρήστος Παπακυριακού, ιδρυτής και ιδιοκτήτης της Digicom Limited. Μιας και αναφέρουμε συχνά στη σημασία που η GE και η εταιρεία μου δίνει στην προληπτική συντήρηση και αλλαγή αναλώσιμων εξαρτημάτων σε συστήματα UPS, σκέφτηκα ότι ίσως να σας ενδιέφερε να δείτε, σαν να ήσασταν παρόν, τι ακριβώς κάνουμε και πώς το κάνουμε όταν αντικαταστούμε τα εξαρτήματα αυτά. Δείτε αυτή τη σύντομη παρουσίαση. Η περίπτωση αφορά μεγάλο κέντρο υγείας στη Λευκοσία. Η ομάδα τεχνικής υποστήριξης της Digicom ετοιμάζεται για αντικατάσταση αναλώσιμων εξαρτημάτων σε δύο συστήματα συνεχούς παροχής ρεύματος UPS της GE. Αυτά είναι συνδεδεμένα σε παράλληλη διάταξη, μοντέλα SG160, 160 kVA το καθένα, που είχαν εγκατασταθεί το 2009. Η διαδικασία περιλαμβάνει αντικατάσταση των ανεμιστήρων ψήξης, μια ομολογουμένως δύσκολη και χρονοβόρα εργασία, η οποία προϋποθέτει κάποιες ακροβατικές μανούβρες, όπως φαίνεται από τις φωτογραφίες. Η αντικατάσταση των πυκνοτών AC και DC που καθαρίζουν και ελέγχουν τις τάσεις στα ηλεκτρονικά του UPS και έχουν συγκεκριμένη διάρκεια ζωής επιβάλλεται. Αυτό για αποφυγή δυσάρεστων περιστατικών όπως το πρόσφατο στο εργοστάσιο Σοπάς και προϋποθέτει σωστή τεχνική κατάρτιση, υπομονή και πείρα. Η αντικατάσταση όμως εξασφαλίζει ταυτόχρονα την μακροχρόνια λειτουργία των UPS σας. Η ΣΥΤΑ χρησιμοποιεί ακόμη UPS της GE πέραν των 20 χρόνων. Η διαδικασία περιλαμβάνει αφαίρεση των πυκνοτών που βρίσκονται σε βάσεις, modules, αντικατάσταση των πυκνοτών, επαναεγκατάσταση των βάσεων με τους νέους πυκνοτές στο UPS και επανασύνδεση όλων των καλωδίων που είχαν αποσυνδεθεί. Μετά την ολοκλήρωση της αντικατάστασης, τον πολλαπλό έλεγχο κάθε μέρους του συστήματος που είχε επηρεαστεί από την εργασία αυτή, καθώς και την επιβεβαίωση από τον επιβλέποντα μηχανολόγο ότι όλα έχουν επαναεγκατασταθεί σωστά, το UPS ενεργοποιείται και ελέγχεται πλήρως. Ακολουθεί η ώρα της συμπλήρωσης των απαραίτητων εγγράφων τόσο για τον πελάτη όσο και για το αρχείο της Digicom. Ακόμη μία αντικατάσταση στέφθηκε με απόλυτη επιτυχία και η ικανοποίηση στο πρόσωπο των μηχανολόγων της Digicom είναι εμφανής. Μια τέτοια διαδικασία είναι δύσκολη και κανείς δεν μπορεί να αρνηθεί ότι αυτή εμπερικλεί κινδύνους τόσο στην υγεία των τεχνικών όσο και στην λειτουργία των συστημάτων. Η συνεχής τεχνική εκπαίδευση με πιστοποιήσεις από την GE και ο επαγγελματισμός των μηχανολόγων μας κάνουν περήφανους, αλλά ταυτόχρονα εξασφαλίζουν την επιτυχή συμπλήρωση των εργασιών και την απρόσκοπτη λειτουργία των συστημάτων UPS των πελατών μας. Οι σοβαροί κατασκευαστές συστημάτων UPS δηλώνουν ξεκάθαρα στα εγχειρίδια λειτουργίας τους τις περιόδους που ανεμιστήρες ψύχτης, πυκνοτές και συσσωρευτές πρέπει να αντικαταστούνται, έτσι ώστε τα συστήματα να συνεχίσουν να προσφέρουν τη σωστή προστασία στον πελάτη, προσφέροντάς του ηρεμία και σιγουριά. Οποιαδήποτε άλλη προσέγγιση στο θέμα αυτό, ότι δηλαδή ορισμένα UPS δεν χρειάζονται αντικατάσταση αναλώσιμων εξαρτημάτων, πρέπει να αντιμετωπίζεται με καχυποψία και ότι γίνεται λόγω αγνίας ή εκ του πονηρού, και τα δύο λόγοι να αλλάξετε προμηθευτή. Εάν έχετε UPS της GE που δεν έχει συντηρηθεί πρόσφατα, τηλεφωνήστε στο 22 765 432 για ραντεβού τώρα. Η πρόληψη είναι φθηνότερη από την επιδιόρθωση και την διακοπή των εργασιών σας. Καλέστε τους ειδικούς. Τηλεφωνήστε στο 22 765 432.